ως εσωτερικός μετανάστης από τη Βέρεια στην Αθήνα, μαζί με έναν ανεκδίκητο τύπο, το φίλο μου τον Χρήστο, πρώην τερματοφύλακα στη Βέρεια, μέναμε σε ένα ημιπόγειο στη Δάφνη, δύο δωμάτια, ένα ο Χρήστος, ένα εγώ, δύο στρώματα και δύο ψάθες για ντεκόρ, και όχι απαραίτητα από ιδεολογία, αλλά επειδή περνούσαμε τότε την προσωπική μας οικονομική κρίση. Εκεί που όλοι ευημερούσαν τότε, εμείς περνούσαμε κρίση. Διαβάζαμε τότε δε με τα μανίας Χαλίλ Κιμπράν, Κρισναμούρτη, και ενίοτε καθόμαστε στη στάση της γιόγκα και προφέραμε τη μαγική λέξη ΟΜ. Ξέρετε εσείς από αυτά. Είχαμε διαπιστώσει δε ότι πέρα από τις ψυχολογικές ενεργετικές ιδιότητες που είχε αυτή η λέξη, κατέφναζε αισθητά και το βασανιστικό αίσθημα της πείνας. Δώστε στο ΟΜ λοιπόν ο Χρήστος. Εμένα εκείνη τη μέρα, παιδιά, δεν με έπιανε ούτε ΟΜ, τίποτα δεν με έπιανε. Πεινούσα πολύ άσχημα. Λοιπόν, δίπλα υπήρχε ένας ακάλυπτος χώρος, ένα κάγκελο στη μέση και ένα διαμέρισμα δίπλα που το είχαν τρεις μεγαλοκοπέλες, τις βλέπαμε εμείς τότε. Να φανταστείτε ότι τα κορίτσια αυτά ήταν 30 χρονών, ντρέπομαι τώρα. Εμείς είμαστε μόλις 19. Τώρα τι είναι μια κοπέλα 40 χρονών, έτσι. Κορίτσι, πραγματικά κορίτσι. Τα κορίτσια αυτά ήταν πάρα πολύ καλά, δουλεύανε σε ένα μπαρ, σε ένα φοβερό μπαρ Κένετι στην Πλάκα, ξενυχτούσαν πολύ. Εκεί την ημέρα λοιπόν, καλοκαίρι, ζέστη, μόλις φάγανε, κλείσανε τα πατζούλια με τα παράθυρα ανοιχτά για να δροσίζονται και κοιμόντουσαν του θανατά, ροχαλίζανε, δεν πολύ άσχημα. Εγώ ανήσυχος πέρα δόθε, κάποια στιγμή είχαν αφήσει την πόρτα της κουζίνας ανοιχτή και έριξα μια ματιά και με τρόμο είδα ένα ταψί με γεμιστά να χάσκει. Δεν πήγε το μυαλό μου στο κακό, πήγα μέσα και μονολογώντας λέω, κοίταξε να δεις εσύ, λέω, εμείς εδώ πεινάμε και δίπλα ένα ταψί με γε, μη, δεν πρόλαβα να πω το στα, ο έλεγχος πετάχτηκε πάνω, μου λέει πού. Του λέω εκεί, έρχεται όντως, κοιτάει, δίνει ένα σάλτο και μου κάνει νόημα περίμενε. Πάει μέσα, παίρνει δύο γεμιστά, μου τα φέρνει, ξαναμπαίνει, τα τρώνε, κοιταζόμαστε, ωραία, ε, ωραία. Εμείς τα πολυλογώ, έγινε δεύτερη φορά η κίνηση και αφού έτσι ηρέμησα, ας πούμε, και σκουπίστηκα, γεμάτος αγωνία τον ρωτάω, ρε μαλάκα, θα το καταλάβουνε. Μη φοβάσαι, ρε μαλάκα, τα αραιώνω.